της έχει γενέθλια. Ο πατέρας του, ο κύριος Λάζαρος, του υποσχέθηκε ότι μετά το σχολείο θα πάνε βόλτες, παιχνίδι και το βράδυ σινεμά, εάν καταφέρουν να βρουν εισιτήριο. Χρόνια πολλά, χάρη μου και πάλι. Δυστυχώς δεν θα μπορέσω να σε πάρω από το σχόλασμα. Έχω πολλή δουλειά. Ίσως αργήσω να έρθω στο σπίτι. Θα σε πάρει η μαμά από το σχόλασμα. Να μου το είχες υποσχεθεί. Είναι άδικο. Είναι 2 εισιτήρια για την αγαπημένη σου ταινία. Είναι ευκαιρία σήμερα να πας σινεμά με τον μπαμπά σου. Παρατήστε με κι εσείς. Δεν είστε πια φίλοι μου και δεν μου αρέσει άλλο αυτή η παλιοτενία. Εσκασίλα, φύγε. Δημήτρη, ναι, έρχεστε τώρα να μας βοηθήσετε. Κουβαλάμε την κατασκευή για τον διαγωνισμό που μας έβαλε Κύριας και είναι πολύ βαριά. Προβλημάσα για κορόιδευσαν. Είστε απαράδεκτοι και γελάτε κιόλας. Κέντρο του διαγωνισμού για την καλύτερη κατασκευή στο μάθημα εργαστήριων δεξιοτήτων είναι η Ραφαηλίδα. Καλά, λογικό να κερδίσει από την κατασκευή την έκανε η μαμά. Τι εννοεί, Ραφαηλία? Όχι, αυτό είναι ψέμα. Αλήθεια λέει η κυρία Λιάννα, που το είπε η μαμά της Ραφαηλίας. Λες ψέματα, δεν σου είπα ποτέ κάτι τέτοιο. Κάθε λέει ψέματα και αυτό είναι πολύ στενάχωρο. Θα σας δώσω λίγο χρόνο να το σκεφτείτε και να μου πείτε την αλήθεια. Διότι γενναίος είναι όποιος παραδέχεται το λάθος του και λέει την αλήθεια. Μέχρι τότε ο διαγωνισμός ακυρώνεται. Ραφαηλία, μπορείς να μου δανείς λίγο τις φωλιές σου? Όχι, Λουκία, δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται όλη την ώρα να σου δανείζω. Μα ξέρω ότι μετά στο υπόσχομαι θα επιστρέψω. Σου είπα όχι. Και μη μου ξαναζητήσεις. Δεν το πιστεύω. Κάποιος κατέστρεψε τη ζωγραφιά μου. Κρίμα, και έκανες τόσο κόπο. Μόνο εσύ σου είναι το Χριστό, εσύ το έκανες. Μα τι λες, Αναστασία, εγώ δεν σου κατέστρεψα τη ζωγραφιά σου, αλλά είδα όμως την Παρασκευή και τη Χριστιανά που το έκαναν. Ίσως αυτές θα το κατέστρεψαν. Παιδιά, έχω να σας κοινώσω κάτι. Το επόμενο Σαββατοκύριακο είναι τα γενέθλιά μου. Είστε καλεσμένοι όλοι εκτός από την Παρασκευή και τη Χριστιανά. Τι, είναι άδικο. Γιατί να μην μας καλέσει? Και θέλω τόσο πολύ να πάω. Έλα Παρασκευή, πάμε να παίξουμε κουτσό. Πάλι 4. Έλα, δεν είναι δίκαιο. Κοριτσιά, να παίξω κι εγώ μαζί σας. Όχι, φύγε. Πήγαινε άλλο να βρεις παρέα. Μα τελικά είχε δίκιο η Αναστασία που δεν σας κάλεσε στα γενέθλιά της. Δεν πρόκειται να της ξαναμιλήσω. Άουτς, πονάει το πόδι μου. Ποιος πέταξε αυτή την πάνω από κάτω? Το είδα. Ήταν η Κατερίνα. Όχι, δεν το έκανα εγώ. Αφού σε είδα, Κατερίνα. Έλα, Εύη, πάμε μέσα. Καλημέρα σας! Σε τι μπορώ να σας βοηθήσω, τι θέλετε? Άντε, Ελένη, βιαζόμαστε, θα χτυπήσει κουδούνι. Δίκιο έχει, Δέσποινα. Ελένη, τελείωνε. Συγγνώμη, παιδιά, απλά νομίζω ότι έχασα 10 λεπτά και τώρα δεν μου φτάνουν για να πάρω ένα κουλούρι. Μήπως θα μπορέσετε κάποια να μου δανείσει? Αύριο θα σας τα επιστρέψω. Α, εγώ δεν μπορώ. Θέλω να αγοράσω καραμέλες. Ούτε και εγώ μπορώ. Στο κάτω-κάτω ας πρόσεχες. Βρε παιδιά, πεινάω πολύ. Και όπως σας είπα, αύριο θα σας τα επιστρέψω.
Είπαμε ξέχνα το. Και τελείωνε γιατί μας έφαγες όλο το διάλειμμα. Παιδιά, μισό λεπτό. Βρήκα στη τσέπη μου ξεχασμένα λεφτά. Το χαρτζηλίκι που μου είχε δώσει ο παππούς μου. Συγγνώμη που σας καθυστέρησα άσκοπα. Και επειδή είστε φίλες μου, θα σας κεράσω ό,τι θέλετε από το κηλικείο. Ευχαριστούμε πολύ, Ελένη. Συγγνώμη που δεν σου είχαμε δανείσει, ενώ είχες ανάγκη. Ενώ εσύ ήσουν τόσο γενναιόδορη. Εκείνη τη στιγμή η Ελένη έσπασε την αλυσίδα του θυμού και έδειξε ότι με τη συγχώρεση, την αγάπη και την καλοσύνη όλα γίνεται πιο όμορφα. Εκείνη την ώρα άρχισε μια νέα αλυσίδα. Η αλυσίδα της συγχώρεσης και της αγάπης άρχισε να ξεπλήγεται. Κατερίνα, μισό λεπτό. Ήθελα να σου πω πως ξέρω ότι εσύ πέταξες την πανονόσφυτα. Όμως να ξέρεις ότι δεν πειράζει. Ξέρω ότι δεν το έκανες επίτηδες και δεν ήθελες να χτυπήσω. Συγγνώμη, Δέσποινα, και σένα συγγνώμη, Εύη, που σας είπα ψέματα ότι δεν το έκανα εγώ. Οι φίλοι πάντα συγχωρούν. Ο 2. 1, 2. Σειρά σου. 1. Παρασκευή, Χριστιανά, θέλω να σας πω κάτι. Τι συμβαίνει, Κατερίνα? Θέλω να σας πω ότι δεν εννοούσα αυτό που είπα για τα γενέθλια της Αναστασίας. Ότι δηλαδή καλά έκανα που δεν σας κάλεσε. Ήμουν θυμωμένη που δεν με δεχτήκατε στο παιχνίδι. Δεν πειράζει, Κατερίνα. Και εμείς ήμασταν άδικες. Έπρεπε να σε αφήσουμε να παίξεις μαζί μας. Μπορείς τώρα να παίξεις μαζί μας. Οι φίλοι πάντα συγχωρούν. Παρασκευή, Χριστιανά. Ήθελα να σας ζητήσω συγγνώμη που δεν σας κάλεσα στα γενέθλιά μου. Είχα θυμώσει που μου καταστρέψετε τη ζωγραφιά. Να ξέρετε ότι σας συγχωρώ και θέλω πολύ να είστε κι εσείς στα γενέθλιά μου. Με χαρά θα έρθω. Μα εμείς δεν χαλάσαμε τη ζωγραφιά σου. Ζωγραφίες υπέροχα. Εμείς ποτέ δεν θα χαλάσουμε τη ζωγραφιά σου. Ευχαριστώ πολύ, κορίτσια. Οι φίλοι πάντα συγχωρούν. Παναγιώτα, ότι εσύ χάλασες τη ζωγραφιά μου, αλλά να ξέρεις ότι σε συγχωρώ. Αναστασία, συγγνώμη που σου χάλασα τη ζωγραφιά σου. Είχα θυμώσει που κάνεις να μου δίνει μπογιές. Έλα, πάρε τις δικές μου μπογιές. Ευχαριστώ. Οι φίλοι πάντα συγχωρούν. Αχαηλία. Τι συμβαίνει, Λυκία? Συγγνώμη που θα σου ζητάω μπογιές. Κι εγώ συγγνώμη που δεν σου δάνεισα. Οι φίλοι πάντα συγχωρούν. Ραφαηλία, έλα λίγο. Θέλω να σου πούμε κάτι. Τι συμβαίνει, παιδιά? Θέλαμε να ζητήσουμε συγγνώμη που είπαμε ψέματα στον κύριο για την κατασκευή σου. Θα ζητήσουμε συγγνώμη και από το δάσκαλο. Είχαμε θυμώσει πολύ που η δική μας κατασκευή καταστράφηκε. Ήμασταν πολύ άδικες. Έπρεπε να έχεις κερδίσει. Δεν πειράζει, παιδιά. Οι φίλοι πάντα συγχωρούν. Ελάτε ένα λεπτό. Τι γίνεται, παιδιά? Αυτό που έγινε μας στεναχώρησε πολύ. Ήμασταν πολύ λάθος. Δεν φτάνει που δεν σας βοήθησαμε με την κατασκευή σας. Γελάσαμε και από πάνω. Λυπόμαστε πολύ. Σας ζητάμε συγγνώμη. Μπορούμε να σας βοηθήσουμε να την ξαναφτιάσετε. Δεν πειράζει, παιδιά. Οι φίλοι πάντα συγχωρούν. Δημήτρη Μέρ! Τι θέλεις, Χάρη? Σας μίλησα πολύ απότομα το πρωί και δεν τα εννοούσα αυτά που είπα. Σας ζητάω συγγνώμη. Ελπίζω να με συγχωρέσετε. Δεν πειράζει, Χάρη. Οι φίλοι πάντα συγχωρούν.